Καλησπέρα, είμαι ο Φίνικας και θα σας κάνω ένα κόλπο αυτή τη φορά. Χωρίς να δείξει τον καμεραμάν. Χωρίς να δείξει τον καμεραμάν, γιατί βαριέμαι. Θα το δείτε στα προηγούμενα βίντεο ή στα επόμενα βίντεο. Ελληνικά βίντεο. Λοιπόν, έχουμε δύο άσους. Άσος παστή είναι το δικό σου, άσος παστή είναι το δικό μου. Εντάξει, πάρ' τον άσο σου. Φέρ' τον άσο μου. Ωραία. Πάρω και εγώ το δικό μου. Τι θα κάνω τώρα. Κράτω τον άσο όπως το κρατάω και εγώ. Και θα το ανταλλάξω, αλλά θα το κάνω πολύ γρήγορα, εντάξει. Λοιπόν, το άλλαξα. Ξανά άλλαξα. Ξανά άλλαξα και τώρα θα το κάνω πιο σιγά. Πολύ πολύ σιγά, εντάξει. Ωραία. Δεν θέλω να κουνηθείς. Αυτό που θέλω αυτή τη στιγμή είναι να σκεφτείς ένα χρώμα. Κόκκινο. Κόκκινο. Ωραία, λοιπόν. Κλακ, τον πήρα. Γιατί? Θέλω να κοιτάς τα φύλλα Ναι. και όσο αυτό το ανακατεύω, να σκέφτεσαι το κόκκινο. Τώρα θέλω να πεις ποιο από τα δύο τα φύλλα είναι το φύλλο σου. Αυτό πρέπει να είναι. Αυτό. Ναι.